πάμε στο σύμπαν. Είναι εκεί και σήμερα. Μας αγαπάει, το αποδεικνύει. Ένας είναι ο τρόπος. Κυρίες και κύριοι, η Βάνια μας. Παιδιά. Εδώ δες τι ωραία! Είναι, τι είσαι, τι άϊκο είσαι εσύ, ρε φίλε! Άσε με, άσε με! Και ωραία χειμωνιάτικη, ήρθε με τον καιρό. Νικόλα, έβαλε κρύο, τι να κάνουμε, έβαλε κρύο. Μου. Πολύ δυνατό μωρό για μεσημέρι. Ευχαριστώ. Για, θα μας, δεν ξέρω για ποιο λόγο βγήκες. Θα σου πω γιατί βγήκα, Νικόλα, τι έπαθα εχθές. Εχθές τα παθαίνεις όλα. Εχθές το έπαθα, γιατί να σου το λέω τώρα είναι φρέσκο. λοιπόν, άκου Νικόλα. Έχω πρόβλημα με το αμάξι μου, με την εξάτμιση. Κάνει μπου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 μ, μωρέ. Ξέρεις τώρα πώς. Επειδή έχεις κλείσει θέατρο, έχεις αυτόν τον αέρα. Γιατί διαφορετικά δεν τα έπαιζε αυτά για να κλείσει. Πρόσεχε, πρόσεχε. Και λέω, μην το αφήσω έτσι τα αμάξι, έχω και δουλειές πολλές. Τι δουλειές έχεις? Πέρα δόθε, κανάλια, πρόβες, ιστορίες, άσχημα. Α, κάνει μπράβο. Πότε ξεκινάς. Τέλος Οκτώβρη θα το ανακοινώσω, παιδιά, Τέλος Οκτώβρη θα βγεις στα θέατρα, θεατρίνα. Εν πάση περιπτώσει είμαι σε ένα φανάρι στην Καλλιθέα, Νικόλα, εκείνο εξατμισάς. Εξατμιστάς. Εξατμισάς. Εξατμισάς. Ναι, μπορεί, Νικόλα, ειδικεύεται εκείνο. Ειδικεύεται στην εξάτμιση. Και έτσι όπως είμαι στο φανάρι, παιδιά, ένας πιτσιρικάς μου αρπάζει την τσάντα από τη θέση του συνοδικού. Ναι, παιδιά, τι είναι αυτά, μου λέει. Είχες ανοιχτό παράθυρο με την τσάντα. Ναι, Νικόλα. Έκανε ζέστη. Τέλος πάντων, παίρνει μου την πέτρα. Τρελαίνομαι εγώ. Εσύ τρελάθηκε. Κατεβαίνω και λέω θα το κυνηγήσω. Αρχίζω και το κυνηγάω. Με τα πόδια. Ναι, Νικόλα. Τι δυνατή. Άσε με, περνάω από κάτι καπό. Ρίχνω κάτω. Από κάτι καπό. Ναι. Ρίχνω κάτω ένα μηχανάκι, μια γιαγιά, μια ζαρτινιέρα. Εσύ τι είσαι φορτηγό τόση ώρα που μας το αφηγείς? Όχι, έτσι πήγαινα, έτσι. Πολύ δυνατή, έχει και κίνηση. Μεγαλώνει το θεατρικό. Παρκούρ, Νικόλα, έχω, ξέρω, παρκούρ. Παρκούρ. Παρκουρίστρια, λοιπόν. Τον χάνω, δεν τον βρίσκω. Δεν τον. Σηκώνω τη γιαγιά, καλά ήταν, δεν έπαθε τίποτα. Να τα φιλιά μας τη γιαγιά, την καημένη, την Καλυφιώτισσα. Ναι, και πάω στον εξατμισά. Δεν είχα cash να τον πληρώσω. Δεν είχα λεφτά καθόλου, που τα κλέψανε. Κάθισε εκεί πέρα να τον βοηθήσω να βγάλω το μεροκάμα τον. Α, έκανε 8 ώρες εξάτμιση. Ναι, οξυγονοκόλληση έμαθα. Ναι, Νικόλα. Έμαθες. Έμαθα, ναι. Ο εξάτμισσας. Μια αληθινή πονεμένη ιστορία. Έλα, σταμάτα. Σταμάτα. Σήμερα ξεκινάμε το ρεζιλίκι από 3 και 5. Ναι, Νικόλα. Ωραία, μπράβο. Άρα δεν ξέρουμε. Αυτό ήταν, γιατί βλέπω κορδώνεσαι. Την έφτιαξα την εξάτμιση. Ένα αληθινή ιστορία ή πονεμένη. Αληθινή και πονεμένη. Και Νικόλα. Τα δύο. Ματίσε ο Σκάι. Μπράβο, μπράβο. Κυρίες και κύριοι, αν αποκλείεται να είναι Πέμπτη ακόμα. Αν η Πέμπτη, ναι, είχε πρόσωπο, θα ήταν η Βάνια μας. Να, ενέργεια, ανεβάστε ενέργεια, είναι ευκαιρία. Έλα και έχω και χαρμόσυνο, παιδιά. Πολύ δεν ξέρω. Τι να κάνω, είμαι κυλιαφόρος. Λοιπόν, έχω ευχαριστώ να το πω. Επιτέλου. Θεέ μου. Έφτασε η στιγμή, παιδιά. Ήρθε η ώρα. Αυτό που περιμέναμε είναι πια γεγονός. Ξεκινάει η απογραφή. Έπρεπε. Όχι, έπρεπε, παιδιά, έπρεπε. Δηλαδή, αν έπρεπε κάτι, μόνο αυτό ήταν. Να μετρηθούμε λίγο, βέβαια. Να δούμε και τι γίνεται, ρε Στέλιο. Πόσοι είμαστε, πόσοι ήμασταν πριν τον COVID. Φυσικά, πόσοι πρέπει να μείνουμε επίσης. Είναι σημαντικό. Δεν θα γίνει door to door όπως παλιά. Όχι, βέβαια, θα γίνει μέσω TaxisNet. Of course. Συναρπαστικό. Πολύ, πολύ μπροστά. Έλα, πάμε. Κυβερνησάρα. Μπράβο. Θα μπαίνει στο ίντερνετ, θα συμπληρώνει τη φόρμα, μια megabyte. Να φάνε και οι κότες μοιράζονται, τα μοιράζουν ωραιότα. Από ίντερνετ μια χαρά, δεν έχουμε κανένα παράπονο. Από σουβλάκι έχω τώρα εγώ. Προσωπικά όχι, αλλά για εσάς το λέω. Θα αυξηθεί η τιμή του σουβλακίου.
Βέβαια. Γιατί τίποτα. Ό,τι πάρεις στο πιστοπωλείο, θα το πληρώνεις παραπάνω πια, ναι. Όχι, δηλαδή πιο καλά να φάσεις σπονδύ, που είναι και να πεις, παρά σε σουβλατζίδικο, ναι. Είμαι έξαλλος, δεν φαίνεται καθόλου, γιατί είμαι και λαμπερός την ίδια, δεν ξέρω πώς τα καταφέρνω. Όχι. Ενέρεση, γιατί... Δεν έχουν το δικαίωμα το γύρο να μας κόψουν και να μας πετσοκόψουν. Μα τώρα τι τους πείραξε κι αυτό το έρμο το εθνικό μας φαγητό. Αν είναι το σουβλάκι αμαρτία, γι' αυτό κοστίζει μια περιουσία. Θα πάω να το φάω, δεν μπορώ, κι ας να το πληρώσω και χρυσό. Αν είναι το σουβλάκι αμαρτία, γι' αυτό κοστίζει μια περιουσία. Κι αν είναι το σουβλάκι ακριβό, θα πάρω δανεικά. Αγγελική φωνή. Γυρίστε καρέκλες από τα σπίτια. Να το γευτώ. Πάρα πολύ. Πώς δεν το είπες το The Voice, να γυμώ. Τι ωραίο που το... Πολύ, έλα τώρα. Παιδιά, αυτά δεν είναι ωραία πράγματα, όχι αυτά που, αυτά που λέω. Δεν είναι ωραία, αλλά τι περιμένεις Ελλάδα. Δεν το πάμε ένα βήμα παρακάτω να προχωρήσουμε. Δεν σκεφτόμαστε out of the box, side. Δεν είμαστε σαν το Βέλγιο, που, ναι, το Βέλγιο θα στείλει στη Eurovision έναν ποδοσφαιριστή, ορίστε. Ζερεμί Μακιέζε, μπράβο, μπράβο, τερματοφύλακας φοβερός. Πάει να το τραγουδήσει φυσικά, από την μπάλα στην πίστα, ωραιότατο. Και τώρα που έχω πιάσει τα αθλητικά, που είμαι πάρα πολύ φίλαθλο, αυτό το γνωρίζουν και οι πέτρες, στην Αμερική εκεί πέρα, ναι, είπανε, λέει, είπε στις γυναίκες των παικτών μία φίλη, να μην τους κάνουν, λέει, καλό μεσημεράκι, μήπως και κερδίσουν. Ωραίο είναι. Ναι, αυτή τη λύση βρήκε φυσικά. Τουλάχιστον αποκτάει και ένα νόημα το να μην κάνεις. Σκέψου οι άλλοι που δεν κάνουν χωρίς κανένα νόημα. Όχι. Ξέρεις τι βάσανο είναι, πού να ξέρετε εσείς. Είστε γεμάτοι, γεμάτοι. Έλα, μπράβο. Τώρα, όλο μαζεμένο. Τίποτα. Για την Eurovision θέλω να σας πω. Πολύ έξυπνη στο Βέλγιο. Σου λέει θα κάνουμε ανατροπή. Τι ωραία, να πάει ο Μπαλαδόρος. Τέλειο. Και εμείς όμως το πάμε για ανατροπή φυσικά. Υπάρχουν υποψήφοι. Ο Good Job Νίκη. Γιος του Πάριου. Πολύ δυνατός. Πάρα πολύ καλός. Μπράβο του, πολύ καλό παιδί. Και ταλαντούχο εννοώ. Η Καλομήρα που για κάποιο λόγο το συζητάνε να ξαναπάει, ό,τι ξέρει, ξέρω μέχρι εκεί. Μπράβο και στην Καλομήρα, γιατί δεν θα τη πω. Και έχω εδώ πέρα και την Ιωάννα Γεωργακοπούλου, περσινή νικήτρια του The Voice στην Καναλάρα. Ωραία, ωραία Ιωάννα. Αυτήνα και Αθήνα θέλουμε. Πολύ καλή, μια χαρά. Εγώ βέβαια θα έβαζα άντε το κούμπο. Θα βάζα, γιατί όχι, φυσικά. Δύο μέτρα παλικάρι, κάτσε μισό λεπτό. Τι να πει και ο Ζερεμί. 2-16. Χριστός και Παναγία. Μα τι τα ταΐζαν, μπράβο. Τι να πει και ο Ζερεμί, ο Μακέζε στο φινάλε. Έχουμε άντε. Έλα. Νικόλα, δεν θα το πιστέψεις. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Τίποτα. Αναβλήθηκε τι? Η πρεμιέρα. Πιανού, τι? Του Style Me Up. Απαπαπαπα. Άσε με. Ήταν, ναι, τι, κατεμιά. Ήταν να βγει, λέει, τη Δευτέρα η Ιλιάνα. Αυτή τη Δευτέρα. Ζωνά, αλλά το τρενάρουν, λέει, γιατί δεν έχουν γιατί... ακόμα στόκ επεισοδίων. Στόκ. Ναι. Στόκ είμαστε εμείς εδώ πέρα κάθε μεσημέρι. Δεν μας βλέπουν. Ας παίξουν λίγο εμάς. Μπράβο. Έτσι, πολύ άσχημο, ναι. Δεν είναι ωραίο. Άσχημο, αλλά. Άδικα χάρη. Νικόλα, τι? Καλά να πάθουν. Να σου γιατί? Πω, γιατί άμα είχαν εμένα κεντρικιά. Να το. Και στόκ θα είχα. Πού είσαι. Και σοκ θα είχα. Και αμόκ θα είχα. Μα τι ωραίο κείμενο, λέει. Μα πόσο λαμπρή ηθοποιό τη γενιά τη. Ah,
Ρε, δεν τσεκάρει κανείς τι γίνεται. Αμάν. Πω, συνεχίζω το κείμενο. Πω, αναβλήθηκε. Και τώρα πότε θα την άλλη Δευτέρα αυτή πάνε. Και μέχρι τότε εμείς πώς θα ζήσουμε. Θα μου πεις εντάξει, ζούσαμε και χωρίς. Οκ, okay, δύσκολα μένα, αλλά επιβιώναμε. Από την άλλη όμως είναι και η μόδα. Αντέχει χωρίς style μια. Μόνο με ένα shopping star και με ένα GNTM τι να κάνεις. Φτάνουν αυτά για να μοιηθούμε στο Model Life. Δεν ξέρω, παιδιά. Ειλικρινά δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι πως... Λένε πως ο Αλφα θα μας εκδικηθεί. Λένε πως θα αργήσει η fashion εκπομπή. Λένε οι πασαρέλες να αντέξουν δεν μπορούν. Μήπως τα φάσει ο Άικο θα εξαφανιστούν. Κι αν έρχεται το τέλος κι η καταστροφή, κι αν πάρει η Ιλιάνα σαν αναβολή, κι αν βγήκε το Δεκέμβρη ενέρεμε και να λέμε την αλήθεια. Εγώ θα μ' ογεύω, εγώ θα μ' ογεύω, εγώ θα μ' ογεύω. Κι αν έρχεται το τέλος κι η καταστροφή, κι αν έρθει κι η Δευτέρα και πάλι δεν βγει, κι αν μείνουμε εδώ πέρα εμείς τελευταίοι να λέμε την αλήθεια. Εγώ θα είμαι οκ. Α, πολύ ωραία. Μπράβο, μπράβο. Ένα χειροκρότημα στα παιδιά. Δεν φεύγουν ποτέ. Ευχαριστώ, φύγετε τώρα. Μπράβο, να είστε καλά. Μπράβο. Νίκ Μαριάνος, Dance Factory. Forever Factory. Ψέματα να πω, ρε Στέλιο. Δεν μπορώ. Δεν ανησυχώ για το Style Me Up. Δηλαδή, ανησυχώ, αλλά όχι και σε να πεις. Δηλαδή, πιο, ανησυχώ περισσότερο γι' αυτό. Είναι το σμούθι πρωτεϊνισμού, κόβω τιμολόγια και έχω εδώ πέρα το ψωμολυσάκο. Να με κοιτάει στα μάτια. Ο Δίας. Γιατί δεν πας να κάτσεις εκεί με την κυρία σου. Γιατί δεν πας να κάτσεις εκεί με την κυρία σου. Γλυκουλίνη. Τι είδα, τιμολόγια λέει. Ο σκύλος τι κάνει το λογιστή. Πολύ ωραίο κείμενο. Χειροκρότησε το κείμενο και εγώ που το λέω. Τι τιμολόγια αυτή όλη μέρα εκεί. Όλη μέρα. Τι κάνεις. Ζους, φύγε. Ζους. Φίλε, τι έχεις κάνει! Ωχ, Θεέ μου! Oh, no! Θεέ μου! Θεέ μου! Είσαι όχι! Είσαι ό,τι χειρότερο! Oh. Ο μπαμπάς σου έχει μάθει αυτά! Α, Στέλιο, μπράβο! Τρελάθηκε ο σκύλι. Ανησυχώ για το σκύλι αυτό. Περνάει άραγε καλά, το πάνε καμιά βόλτα με τον Αλεξάνδρου. Τι να πω. Ανησυχώ πάρα πολύ και για αυτό. Δεν ξέρω γιατί ανησυχώ σήμερα. Oh. Πολύ ακαταστασία εκεί, Ελένη. Μην την πούνε καμάτρα, φοβάμαι στο τέλος. Τι να πει. Α, τι έπαθε η κοπέλα. Έφτασε στα ωριά της και αυτή. Δεν θέλει και πολύ. Αυτό είναι εξάρθρωσή μου. Πολύ ωραίο. Είναι να μην. Μα θέλει ανησυχία. Είναι δυνατή. Ανησύχησε η κοπέλα. Βέβαια, το πιο ανησυχητικό από όλα, Στέλιο. Δεν το πιστεύω. Είναι αυτό. Δεν ξέρω ποτέ τι πασάρω. Μπορώ να ξεχάσω την πρώτη μας φορά. Η αγάπη μας τελειώνει κάπου εδώ. Να σε καλά. Φεύγω από την τηλεόραση. Περίμενα πάλι. Μην περίμενα μια ευκαιρία. Θεωρώ ότι είναι καλύτερη. Αν δεν φύγω τώρα. Συγγνώμη. Δηλαδή ήρθε η. Άκου αρρώστια εγκεφάλου. Ήρθε η Σία. Από το περσινό το Bachelor. Η Σία, μία ήταν. Να τραγουδήσει το τραγούδι στον ραντεβού του Αλέξη που είχε γράψει για το Βάση το Λάκο. Τι crossover είναι αυτό, ρε Στέλιο, που σπάει κόκαλα. Εμένα αγαπημένη μου η Σία έτσι κι αλλιώς. Ελπίζω να μην την ήθελε ο φυλάκια ρουφιχτά. Γεια σου παπά, έτσι πάει, ναι. Παπά, φυλάκια ρουφιχτά, γεια σου παπά. Παπά, φυλάκια ρουφιχτά. Χαιρόμαστε εμείς ότι κάναμε αυτό. Όχι, δεν τη χαραμίζω για τον Αλέξη. Έξυπνο όμως, θα το πω. Δεν αντέχω καθόλου, αλλά θα το πω ότι είναι έξυπνο. Να φέρεις τώρα την πρώην ύφη να τραγουδήσει για την νυν υποψήφια. Πάρα πολύ ποιότητα, Στέλιο, αυτό αποδεικνύεται. Δεν ξέρω, έτσι όπως ξεκίνησε, τι θα γίνει μετά δηλαδή. Δεν ξέρω γιατί φέτος είναι πολύ καλύτερο από το πριν. Άλλη πίστα. Μην μπει μέσα ο Βασιλάκος. Να, και πει έχω συναισθήματα για τον Αλέξη και τρέχουμε. Δεν ξέρω τι να πω, παιδιά. Όλα τα περιμένω από αυτό το υπέροχο project.
είναι αγαπημένο μου, το έχω δυναμία. Τώρα το καλά, αυτό φαίνεται έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή φωνάζει αυτό. Τι να κάνω, ρε, εσύ. Μ' αρέσει. Το εκτιμώ. Το χαίρομαι. Το λατρεύω. Τρέξτε γρήγορα. Είναι τηλεόραση. Λάθος. Λάθος επιλογή. Ρώτησε μου ό,τι θέλεις για την κάντζα και παίρνω μερικά μαζί μου. Άλλαξε θέση. Ποια η γνώμη για το σταθμό του Αλφα. Μαζί θα φύγουμε, να ξέρεις, μην αγχώνεσαι. Ρώτησε με για τις άλλες εκπομπές του. Τις θαυμάζω κι από μένα, μπράβο, πες του. Μόναχα μη με ρωτήσει. Συγγνώμη. Για τον Αντέτο Κούμπο το έκανε. Με έχετε στο μυαλό σας 2-20. Πιο πολύ ο Αλφα το ξέφυγε. Πιο πολύ και πάλι φοβάμαι. Τι θα δω ξανά στην οθόνη μου. Κι αν θα θέλω να το θυμάμαι. Πιο πολύ ο Αλφα μας τρέλανε. Πιο πολύ τρασίλα το πάνε. Από πέρσι δεν το περίμενες. Φέτος πως χειρότερο θα'ναι. Πιο πολύ Εργένη δεν μπορώ. Πότε θα τελειώσει πια κι αυτό. Και σήμερα είχα τη χαρά να έχω κοντά μου στα κρουστά τον Κωνσταντίνο μου. Δεν έχω τον Πάσο μου τον Σπύρο, άδικα το έμαθα το όνομα. Δεν έχω τον Μπουζούκι μου τον Σταύρο, αθάνατη, δάου, δάου. Έχω όμως τον μαέστρο μου τον Σταύρο, ο Φου Μαντσού. Τι είναι αυτό το κοτσάκι, πολύ ωραίο. Φυσικά αυτή η μικρή, αγνή, ασπρόμαυρη παιδική ψυχούλα. Πίκολο Αντρίκο και βέβαια αυτό το δώρο από το σύμπαν καθημερινά. Αυτή η φωνή αητώνει. Ο Πέτρος ο Πιλαρινός. Αυτή είναι η Αλκατράς. Μπράβο, παιδιά. Πάρε μας τα μυαλά. Πιο πολύ ο Αλφα το ξέφυγε. Πιο πολύ και πάλι φοβάμαι. Τι θα δω ξανά στην οθόνη μου. Κι αν θα θέλω να το θυμάμαι. Πιο πολύ ο Αλφα μας τρέλανε, πιο πολύ τρασίλα το πάνε. Από πέρσι δεν το περίμενες, φέτος πως χειρότερο θα'ναι. Πιο πολύ Εργένη δεν μπορώ, πότε θα τελειώσει πια κι αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ πολύ, παιδιά.